Με ένα παιχνίδι με κάτι, δεν ξέρω. Ο φίλος μου το βρήκε. Πού είμαστε, τι έγινε? Μακάρι να μην γίνει αυτό στην πραγματικότητα. Πώς ζήσαμε? Survive. Πρέπει να επιβιώσουμε 101 μέρες. Είμαστε τρελοί. Όπα. Έλα εδώ. Αυτό τώρα πρέπει να το πάρουμε. Δεν ξέρω ρε. Τι να σας πω. Το είδα. Δεν ξέρω τώρα. Φωτιά για κάποιο λόγο έβαλα Όλοι εντάξει. Τι είναι αυτά. Μπορείτε λίγο να με εξηγήσετε. Store. Εσύ με έβαλες, όχι εγώ. Unstore. Οκ. Λα. Ένα νησί. Πάμε στο νησί. Ποιο νησί? Εδώ. Ναι. Όποιος παίρνει να πάρουμε κοσίλι. Έχει μέσα θησαυρό. Εμένα μου αρέσουν οι θησαυροί. Κάτσε να μπω μέσα. Μπες ρε. Τον άνοιξα. Ρε coins έχει απλά και ένα... Αυτό μου φαίνεται παιδιά. Μεγάσακ. Μου φαίνεται λίγο σαν το 99. Γράψτε λίγο στα σχόλια. Θέλετε να παίξουμε και 99 με το Χρήστο? Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα, ό,τι θέλετε. Μέγα. 25. Και 7, 60. Θέλουμε μανιτάρια. Ένα μανιτάρι. Μανιτάρι μου. Λαδό ξύλο. Θέλετε, άμα δεν το τερματίσουμε αυτό, να παίξουμε 99? Γιατί είναι σχεδόν το ίδιο. Ακριβώς βασικά να λέμε. Ναι. Γι' αυτό. Γιατί έπαιζε μέσα. Τα μανιτάρια έστασε για μένα. Ναι. Έχω φτιάξει το μηχάνημα για μανιτάρι. Ξέρω εγώ το mushroom. Σπάσει ξύλο. Έλα εδώ. Mushroom. Γιατί δεν με ακολουθάει? Δεν μπορώ να πάρω το μανιτάρι. Είμαι τόσο άχρηστος. Ωραία. Μου ζητάει 3 μανιτάρια. Μανίταρος. Ένα. Χριστό. Ναι. Πρέπει να βρούμε άλλα 2 μανιτάρια. Και έχω πάει τη φωτιά 2. Εδώ τι βάζεις? Εδώ βάζεις ξύλα και μέταλλα. Και φτιάχνεις πράγματα. Αυτό τι είναι? Άμα βάλεις Robux όλα γίνονται. Όντως. Με Robux όλα βγαίνουνε. Μπορούμε να κονηθούμε, ξέρω εγώ ρε φίλε. Θα οδηγήσω εγώ. Να μεγαλώσουμε τη τέτοια μας. Περίμενα να μεγαλώσουμε τη σχεδία μας. Να τη μεγαλώσουμε. Οδηγάω. Πάρε τα ξύλα ρε. Πήρα μια σχεδία για να τα πάρω. Πάρε τα ξύλα που είναι κοντά μας. Έλα εδώ ξυλάκι. Πάρε τα και βάλτε τα άμα είναι στη φωτιά ή στο μηχάνημα. Ένα εδώ και ένα εδώ. Όχι! Το χάσα. Τέρμα. Νύχτος. Γιατί είναι τόσο αργό? Μην οδηγάς ρε. Οδηγάω. Ένα καινούργιο εσύ. Έχει θησαυρό, τρέχα. Τρέχει το Με νερό. 20 πάει ρε φίλε, εντάξει. Τι σακαράκα είναι αυτή δηλαδή τώρα. Καλύτερα να είχα... Βοήθεια. Θα πας σκύλο! Έλα! Τον έφαγα. 2 coins! Πάμε! Έχει chest. Έχει μαντάρια. Δεν ξέρω, αυτό είναι πολύ καλό, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τι πέτυχα. Άστο. Κάτι πήρα! Κάτσε ρε να πάρουμε τώρα. Έχει μόνο ένα μανιτάρι ρε φίλε. Το κάνει επίτηδες το παιχνίδι. Φαγητό! Νομίζω μπορούμε να βρούμε και τα κοχύλια. Όντως. Ναι ρε. Όχι. Δεν γίνεται. Ας φάμε λίγο γιατί πείνασα. Τα μαζεύεις νομίζω.
Παιδιά, ελάτε. Κάτσε να βάλω αυτό. Κάτσε Εσείς να τι προτιμάτε, το RAF στο Roblox ή το 99? Τα καίμε και γίνονται πιο νόστιμα. Ποια ρε, Τα τέτοια ρε. ποια τέτοια? Αυτό. Έφτιαξα αυτό για να βλέπουμε το βράδυ. Δηλαδή έβαλες όλα αυτά που είχαμε φτιάξει. Έβαλα τη δουλειά στα βία. Από εδώ θα ψαρεύω. Έλα, από εδώ. Μπρο, μόνο με 20 πάνω. Δεν σαν μπορεί να φτιάξει κάτι. Από εκεί νησί! Νησί! Σταμάτα ρε! Αριστερά. Γύρνα! Στρίψω πιδάλιο! Νησί! Νησί! Ρε είσαι καράκα, πάει με 20 ρε. Ίσως χρειαστεί να κάνουμε πολλά parts. Vegans! Ας το σε μένα ρε. Μάγκερος εξευραντήτας! Πάρ' το. Τι είναι αυτό! Δεν ξέρω, πάρ' το. Ωχ, μάπ είναι χάρτης. Ανοίγουμε το... Ανοίγουμε το τεστ. Δεν με νοιάζει τι μου λέει, δεν ξέρω καν τι λέει. Τι πέτυχες? Μπουντάκι στέικ. Εγώ πέτυχα... Και μανιτάρι. Πέτυχα κουπί! Ναι! Τώρα τι θα μας βάζει το μανιτάρι και τι μας λέει τώρα? Έλα ρε, μανιτάρι. Μαγικό! Ωραία, τώρα λέει να περιμένουμε 58 δεύτερα. Σου λέει που είναι το τέτοιο. Και αυτό τι είναι εδώ? Δεν ξέρω ρε. Λέει περίμενε 46-45 που λέει να μαγειρευτούν. Όχι, εδώ τι λέει? Νίξ Να, τότε. να πάμε στα 700 μέτρα λέει. Κάτσε αυτά νομίζω. Κάτσε να φάω γιατί πείνασα. Αυτά τρώγονται. Πάρτα. Είναι μούρα. Μην τα τρως, είναι προμήθειές μας. Ωχ, καρπούζι. Ιτ. 18. Περίμενε. Πρώτα να περιμένουμε για λίγο. Έλα λίγο. Να δούμε τι θα γίνει μαζί. 12. 11. 10. Φάρμακο είναι αυτό ρε. 9. Έλα, περίμενε εδώ. Να περιμένουμε εδώ. Να δούμε τι θα... Δεν πειράζει. Δεν το πιστεύω ρε. Τι έγινε? Θέλουμε άλλα 3 μας. Πήρες κάτι? Όχι. Εγώ έχω αυτά επάνω μου. Φεύγουμε. Τι είναι αυτό. Να. Μπορείς να το βαρέσεις? Να. Έλα ρε. Έλα το λιμάς κράκεν. Έλα ρε. Με 20 πάει. Πρέπει να επιζήψουμε 1 λεπτό. Το καρπούζι. Και τι κάνει το καρπούζι άλλο? Θα μας φτάσει φίλε? Ναι ρε, γιατί φαγητό. έχω και λαμπαργκίνι. Έπεσε στο νερό. Βοήθεια. Είμαι πίσω πριν. Σταμάτα. Βοήθεια. Πάτα το. Λαμπαργκίνι. Από αριστερά πάνω. Βρήκα. 2. Καλύβα. Βγάζω το τέτοιο μου. Έτοιμος για επίθεση. Αέρα. Έλα ρε. Έλα σου βαστάει φίλε. Πάρ' το από πάνω μου. Έχει 2 τσέστριλε. Όχι 1. Πάρ' τις καρέκλες και βάλτε στη φωτιά. Τώρα που βρέσει. Πρέπει. Take. Αυτό δεν το θέλω. Μπρο. Αυτό πάρ' το εσύ. Τι είναι αυτό? Μέρα. Ωραία. Χρήστο. Ναι. Εγώ λέω τώρα να... αυτό είναι κουπί ρε. Για να πάει πιο γρήγορα.
Λέω να τελειώσουμε αυτό το part. Και ποιος ξέρει, μπορεί να ξαναπαίξουμε αυτό το παιχνίδι μαζί, μπορεί και όχι. Εντάξει. Έχασα το καλό μου. Οκ. Άντε. Εδώ έχει πολλά μοντάρια, περίμενε. Ωραία. Όπα. Να τα μαζί. Ούγκα. Έλα εδώ, φίλε. Θα φας την πάτσα σου. Θα φας το ξύλο της ζωής σου. Πέθανε. Πάμε να ανοίξουμε το τέτοιο. Όχι ρε. Μη φύγεις ρε. Τι είναι αυτό? Take. Τι είναι? Κάτι βρήκα. Πρέπει να το ανοίξεις κι εσύ. Ό, τι είναι αυτό? Ωραία. Πάλι good. Large sack είναι. Έρχομαι. Έχω πάρει κουπί ρε. Αυτό είναι κουπί τελικά. Κι εγώ έχω κουπί ρε. Ωραία παιδιά, το λέμε σε ένα τρίτο σε ένα